Ναι. Κονσόλα από την Κίνα είναι αυτό ή χάρηκες που με είδες? Μισό λεπτό να σου δείξω. Έχω δει και μεγαλύτερα. Μεγαλύτερα από αυτό. Ναι. Κονσόλα από την Κίνα. Y2 SFC. Super Famicom. Super NES παιχνίδια. Τώρα παίζει super δύναμη. Έχουμε ένα πολύ ωραίο κουτί. Και έχουμε και ένα πάρα πολύ μικρό HDMI... Dongle. Πώς? Dongle. Dongle. Το οποίο δεν έχει πολλά πράγματα πάνω. Έχει λοιπόν την HDMI υποδοχή, έχει βλέπω μια εσοχή για καρτούλα μνήμης και έχει και USB υποδοχή για τη φόρτιση, το να δουλεύει, φαντάζομαι. Ένα πράγμα το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ είναι αυτά τα χειριστήρια. Και αυτό γιατί έχει πάρα πολύ ωραία θέση για τα χέρια. Θα το λέω συνέχεια. Είναι πάρα πολύ ωραία θέση και βολική για τα χέρια. Είναι πολύ ανατομικό. Έχει select start, κλασικά κουμπάκια και triggers και τα βελάκια τα κλασικά. Επίσης λειτουργεί με μπαταρίες. Τα χειριστήρια αυτά είναι ασύρματα και δεν υπάρχει μόνο player 1. Υπάρχει και player 2! Yay! Οπότε μπορούν να παίζουν όλα τα retro game couples. Player 1. Player 2. Το οποίο το βάζεις με αυτόν εδώ το διακόπτη. Εντάξει. Player 1, player 2 το επιλέγει. Λοιπόν, γεια σας. Γεια σας. Για να δούμε τα παιχνίδια που έχει αυτό το κονσολάκι μέσα τώρα. Είναι καινούργιο setup με capture card. Φαίνεται πολύ έτσι. Μου φέρνει κάτι vibes από παλιότερες κονσόλες. Για να δούμε. Έχει 5 κατηγορίες. Θα δούμε το download. Folder is empty. Αυτό είναι άμα βάλεις... Άμα βάλεις κάτι εσύ download. Λοιπόν, πάμε τα puzzle games. Θα πάρουμε την ανάποδη. Puzzle game. Eye of the Beholder. Πότε είναι αυτό το puzzle game? Δεν ξέρω. Και πώς θα το παίξουμε αυτό εκεί? American Gladiator. Dungeon Master. Στο Super NES είναι αυτό. Έχει βγει για Super NES Eye of the Beholder. Από ό,τι φαίνεται. Κάτσε, ναι, έχει Final βγει. Fantasy 1. Το Mystic Quest. Άρα έχει και RPG μέσα στην κατηγορία. Harvest Moon. Ωραία. Hello Pac-Man. Ποιο να δούμε τώρα, ποιο να τεστάρει? Βάλε ένα που να σ' αρέσει. Δεν υπάρχει τρόπο να δούμε πιο πολλά. Δεν υπάρχει ένα. Πάει και 10-10, ωραία. Πόσα έχει? 216. Άρα πρέπει να έχει ό,τι έχει βγει στο Super NES λογικά. Έχει αρκετά βλέπω, ναι. Judgment Day, Terminator 2. Όσα κλασικά νομίζω. LJN επίσης κλασικά. Εκείνη την εποχή. Ναι. Για να δούμε πώς είναι το emulation, ξεκινάω. Παίξουμε κανένα διπλό μετά. Ναι. Είμαστε στα puzzle. Δεν είναι puzzle game αυτό, είναι platform action. Θα είναι στα racing το Mario Kart. Θέλω να δυναμώσω όσο πάει. Ωραία. Καμία σχέση με τη μουσική της ταινίας, αλλά... Δεν έχει σημασία. Γενιά. Λέω το άλμα. Κάνει πρώτα λίγο κάτω για κάποιο λόγο. Πω. Αυτό το παιχνίδι δεν ξέρω ποιος το έκανε, αλλά... Καλά. Απλά τον αγνοείς και φεύγει. Επιλεκτικά. Γιατί δεν χτυπάει ένας τον άλλον? Οκ. Το collision είναι λίγο. Αλλά εντάξει, αναμενόμενο με αυτό το παιχνίδι. Πώς είναι το reaction time? Πολύ καλό. Start select, βγαίνει το μενού του emulator. Quit, load, πολλά save slots, ωραίο αυτό. Έχεις επιλογή αν θα είναι full screen ή όχι. Ωραία, ας δούμε κάποιο άλλο παιχνίδι, κάτι που πάμε να δούμε και διπλό. Πάμε στα fighting. Yay! Και στα fighting ξέρουμε όλοι τι θέλουμε. Στα fighting. Ranma. Είναι Ranma. Ranma, ναι. Το άνιμε, ναι. Μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν έχει τύχει να δω Ranma. Απολύεσαι. Ναι, ενώ το ξέρω το anime και το manga, δεν έχω... Δεν είσαι το anime? Όχι. Θα το δούμε μαζέψει. Πρέπει, ναι. Για το 80 που βγήκε ήταν αστείο. Κοίτα, θέλω να δω πολλά. Μπορούσα η Άτσουρα. Διάλεξε.
Κάτι παίζει με το emulation λίγο. Βλέπω ότι από κάτω είναι προβληματικά τα 2-player. Α. Τώρα έπιασε. Α, ο color selection, τελείως τώρα. Πάρε την αρχαία Ελλάδα. Για να δω τι γράφει στην αρχαία Ελλάδα, περίμενε. Τι λέει? Πουρουσενώνας. Πάρτενον, ναι. Παρουτενών. Παρούτενον. Α, δεν είναι κακό. Παρουτενών. Να δούμε πως παίζει όμως. Γιατί όμως? Γιατί Παρθενώνας? Τι σχέση έχει με το ράνμα? It's a panda! Τώρα δεν έχει προβλήματα, δεν ξέρω αν Ναι, φταίει το ναι. emulation ή αν φταίει η κονσόλα. Εντάξει, μεγάλοι χαρακτήρες, αλλά αυτό το πρόγραμμα με το Parallax Αυτό το βλέπεις ότι γίνεται στο πόντο. Ναι. Street Fighter Turbo. Εδώ θα κρίνουμε αν είναι καλά Το το turbo emulation. κιόλας. Θα μπορούσα να βάλω το Α2 που είναι ακόμα πιο βαρύ, αλλά... Λοιπόν, για να δούμε πολλά turbo. Αυτά ήταν πολύ γρήγορα κανονικά. Θα πάρεις τσουλί. Ναι. Α, ανέβασε εδώ. Δεν χρειάζεται. Α, Ξέρουμε τι θα γίνει. καλά, κάπου να στη λύση με τσουλί. Αυτό εννοούσα. Ο Ντάλζιμ είναι αδύναμος απέναντι στην Τζουλί. Οκ. Λόγω των κινήσεών του βασικά. Ultimate Mortal Kombat. Mortal Kombat. Τι λέει ο ποιητής? Yeah. Πάρε τα start για να μπεις και εσύ. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Κάποιο πρόγραμμα το emulation. Οπότε pixelated. Εντάξει, σκέφτομαι ότι αυτό είναι για τηλεοράση 15 inch να το λέω. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Ξέχαμε τα κουμπιά. Είχαμε παίξει σε live. Α, ναι! Είναι παροδία του Gradius. Ναι, ναι, ναι. Το θυμάμαι. Τι θα σε cute. Που στο Super NES ήταν χάλια. Α, θα πρέπει να αλλάξει. It's not the place! Speed up! Speed up! Τώρα για το Dual Gun. Αυτές είναι ενέσεις. Βασικά ένα κουμπί χρειάζεται για να πυροβολάς. Τίποτα άλλο. Βρες ποιο είναι. Ναι. Πάντα πάνω εμφανίζεται το πρώτα. Το ξεκινά από πάνω. Για να πάρεις και το speed που χρειάζεται. Πάρ' το και μετά τρέχα κάτω. Α, το πρόλαβες, ωραία. Πάρε την καραμέλα από τίποτα. Τέλεια. Το πάρει και το άλλο για να σου κάνει το inside. Oh no! Ου, να το. Για πάμε. Παπα. Μουσικάρα. Ναι. Όπα. Αυτά είναι από τα κλασικά τα... Ναι, ναι, ναι. Πάρ' το έτσι, σου δώσω το laser. Εντάξει, πειράζω, sorry. Θυμόμουν άλλο παιχνίδι.
super Κατά bomb. λάθος, ναι, δεν το ήξερα. Περίμενε λίγο να βγει καλά και μετά να του ρίξουμε τις βόμβες. Περίμενε. Ρίξε και στις δικές σου σιγά σιγά. Έριξα και... Τι έχασες, ρίξε, έχεις 3. Ρίχνε συνέχεια. Εγώ δεν έχουμε ελπίδα. Ρίχνε, μην τρέπεσαι, ρίχνε. Αντίο. Οκ, τελευταίο. Sports. Μ' αρέσει που δείχνει από πίσω τα Wii Sports, αλλά καμία σχέση. Α, volleyball. Να δοκιμάσω. Το King House. Hudson επίσης γνωστή Ιαπωνική. Θέλει λίγο πιο χαμηλά. Το καθένα έχει δικιά του ένταση. Ναι, όντως. Θα παίξουμε ένα σετ. Έλα, κουράζεις. Δεν ξέρω ποιος ευκαιρία εγώ εσύ. Για αυτές, εμείς δεν είμαστε αυτοί. Εσύ πρέπει να είσαι λογικά η μπλε. Όχι, εγώ είμαι. Έκανα λογικά. Πόσους κατασερβίρεις. Δεν θα μάθω ποτέ. Έλα, το έχεις. Έλα. Δεν καταλαβαίνω. Όχι! Να! Τώρα κατάλαβα, έχει δύο. Πολύ διαφορετικός. Ήτανε Α, είχε βγει το FIFA. Ας παίξω ένα FIFA εγώ. Το 98, Θα παίξω ένα μονό γιατί το διπλό ήταν License to εφιάλτης. Nintendo. EA, it's in the game. Κάνε το play. EA Sports, it's in the game. Τίποτα απολύτως. Ναι, γιατί δεν είναι στο PlayStation. Το 97 δεν υπήρχε PlayStation. Το 97. Shit. Το 96 πήγε. Εγώ ποιος είμαι? Α, ο κίτρινος. Έχω την μπάλα. Ποιος έχει την μπάλα? Εσύ. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Καταλαβαίνεις τι γίνεται? Α, εγώ είμαι αυτή. Αυτή είναι η Αγγλία. Η μαύρη είναι η Γερμανία. Εσύ είσαι η Γερμανία. Γιατί πας ανάποδα? Πας στο τέρμα σου. Και θέλω να με βοηθήσεις. Τι κάνω? Α, από εκεί είσαι εσύ. Εγώ κάνω μαλακία τη ώρα. Καταλαβαίνεις τι γίνεται? Όχι! Κάτσε, εγώ είμαι μπλε σίγουρα, αυτό το έχω καταλάβει. Αλλά δεν έχω καταλάβει προς τα πού να πάω για να βάλω γκολ. Αυτό ούτε εγώ το κατάλαβα. Εγώ δεν έπαιξα καθόλου, ξέρεις. Τι γίνεται? Έτσι πήρα την μπάλα και θα ρίξω σουτ. Ναι, όχι, εσύ είσαι από εδώ. Γκολ, το έβαλα. Μπήκα μέσα με την μπάλα. Το έβαλα. Replay. Κάτσε, δεν άφησες το replay. Όχι. Εσύ είσαι ο μπλε. Δεν ξέρω! Α, έβαλα αυτό γκολ. Α, πες το έτσι. Άρα καλά πήγαινα από εκεί πριν. Πάμε να πούμε την γνώμη για την κονσόλα. Πάμε. Είχε πολλά παιχνίδια αυτή η κονσόλα. Τα είχε πολύ ωραία ταξιναμμένα, πάρα πολύ ωραίο μενού και πολύ ωραίο reaction time στα fighting παιχνίδια. Εγώ νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κονσολάκι. Ένα αρνητικό το οποίο μου έρχεται στο μυαλό είναι ότι τα χειριστήρια φαίνεται να μην έχουν μια πάρα πολύ καλή κατασκευή. Λίγο όταν τα κουνάς κάτι ακούγεται, κλικ, κάτι συμβαίνει εκεί πέρα. Αλλά μέχρι στιγμής δεν έχει αυτό το πράγμα δεν έχει φανεί να επηρεάζει το gameplay. Οπότε,
Λοιπόν, αυτό είναι ένα κλασικό HDMI dongle. Έχει τη φόρτισή του γιατί δεν παίζει από το HDMI με ρεύμα. Οι περισσότερες τηλεοράσεις έχουν μια USB δίπλα στην HDMI ακριβώς για τις συσκευές, οπότε είναι πολύ βολικό. Απλώς βάζεις το καλωδιάκι, το συνδέεις και παίζεις κατευθείαν. Ξεκινάει αυτόματα να το χτυπήσει στη USB. Αυτό μου άρεσε. Μου άρεσε που είχε πολύ καλή emulation του Super NES. Τώρα για το Ranma ένα δεύτερο που δεν μας έκατσε, εντάξει, κάποια παιχνίδια δεν έχουν καλό emulation έτσι κι αλλιώς στην εποχή μας. Το μεγάλο μου πρόβλημα είναι με τα μενού εμένα. Δεν μου άρεσαν τα μενού. Δεν μου άρεσαν οι κατηγορίες, ότι είχε ας πούμε, το RPG στα puzzle, κάποιο άλλο RPG το είχε στο adventure. Ήταν λίγο ό,τι να είναι. Κατά τα άλλα φαίνεται να έχει πρακτικά ό,τι έχει βγει για Super NES ποτέ. Δεν είδαμε έτσι στα γρήγορα κάποιο περίεργο hack ας πούμε ή κάποιο περίεργο παιχνίδι κινέζικο bootleg κτλ. Ωραίο γενικά. Εγώ πιστεύω ότι για τα λεφτά που δώσαμε τα αξίζει και ασύρματα χειριστήρια επίσης λένε πάρα πολύ και ας είναι λίγο γκλίκι που είπε και η Ευαγγελία, τα κουμπιά τουλάχιστον είναι αρκετά sturdy, στιβαρά που λέμε στο χωριό μου και θα κρατήσουν. Αυτά. Τι θα κάνουμε για editing? Έχει αυτή την HDMI τσαπού και